Βρισκόμαστε στην πιο ψηλή κορυφή του Πηλίου, στο υψόμετρο 1620 μέτρα περίπου, όπου εδρεύει η 9η Μισέπη. Είμαστε μονάδα ραντάρ που συμβάλλουμε στην αεράμενα της χώρας. Οι ειδικότητες του προσωπικού είναι ελεκτές, επιτηρητές, είναι ταφίτα, ηλεκτρονικοί, μεταφορικοί, εφοδιαστές. Είμαστε μια ανεξάρτητη μονάδα και λειτουργούμε με όλο το φάσμα των ειδικοτήτων. Οι συνθήκες που επικρατούν κατά τη διάρκεια του χειμώνα, και μιλάω από Νοέμβριο μέχρι περίπου τέλος Μαρτίου, είναι δυσμενείς και κάνουμε πραγματικά κάθε χρόνο αγώνα για την επιβίωση. Το ύψος του χιονιού φέτος έφτασε περίπου τα 3 μέτρα. Προκειμένου να μείνουν ανοιχτοί οι δρόμοι, οι χιονιστές μας εργαζόταν στις 5:30 το πρωί μέχρι τις 5 η ώρα το απόγευμα σε καθημερινή βάση. Βρισκόμαστε στα 1413 μέτρα, είμαστε με πάρα πολύ μεγάλη ομίχλη, χιονόπτωση, το χιόνι έχει φτάσει στους 30 πόντους, η θερμοκρασία είναι αυτή τη στιγμή στους -8 βαθμούς και μπορεί στην Αθήνα να έχει έθριο καιρό, αλλά εδώ οι συνθήκες στο υψόμετρο αυτό είναι αρκετά δύσκολες. Τώρα βρισκόμαστε στο δεύτερο κέντρο ελέγχου περιοχής, βρίσκεστε στην αίθουσα επιχειρήσεων, όπου παρακολουθούμε ότι λαμβάνει η χώρα στον αέριο χώρο στο FIR Αθηνών. Παρακολουθούμε λοιπόν κάθε υπτάμενο στόχο, αεροσκάφος που κινείται μέσα στον χώρο αυτό, ελέγχοντας αν τηρεί τις προβλεπόμενες διαδικασίες και τα σχέδια πτήσεως που καταθέτει. Μου πήρε το άκτη και μου είπε ότι έχει πρόβλημα, τότε βλέπω κάνει orbit. Κάθε υπηρεσιακή φυλακή, η βάρδια έτσι ονομάζεται, απαρτίζεται από άντρες και γυναίκες περίπου 30 τον αριθμό, οι οποίοι χωρίζονται ανάλογα το καθηκόντο τους και του τρόπου λειτουργίας τους. Το δεύτερο ΚΕΠ με την κωδική ονομασία Mambo, όπως το γνωρίζουν τα πληρώματα αέρος, συμβάλλει επιπλέον στην έρευνα διάσωση των αεροναυτιλωμένων εντός του FIR Αθηνών. Το προσωπικό του δεύτερου ΚΕΠ παρέχει και κοινωνικό έργο. Έχει το απαραίτητο προσωπικό, το πολύ καλά εκπαιδευμένο προσωπικό, το οποίο σε τέτοιες ημέρες, σε τέτοιες εποχές δουλεύει ακατάπαστα για να κρατάει τους δρόμους της Πάρνηθας ανοιχτούς.